Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα είναι η μέρα που αφήνουμε τους αυτοματισμούς. Σήμερα είναι η μέρα που δεν χρησιμοποιούμε καθόλου αυτοματισμούς, αφήνουμε τα auto mode στην άκρη και θα σας δείξω μερικούς τρόπους για το πώς να πετάμε χεράτα ή manual, όπως θέλετε πέστε το, και να κάνουμε πάρα πολύ ωραίες λήψεις. Απλούς τρόπους, πετάμε με DJI Mini 4 Pro, ισχύει για όλα τα drone, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, δεν κάνουμε κάτι ιδιαίτερο εφόσον είμαστε manual, χεράτα δηλαδή. Πάμε για την απογείωσή μας. Έχω βάλει και ένα ND φίλτρο 16 γιατί είμαι μεσημέρι, να ρίξουμε λίγο το frame rate, και θα χρησιμοποιήσουμε διάφορα πράγματα ως στόχους. Είμαι λίγο περιορισμένος εδώ, αλλά νομίζω ότι αυτά που θέλουμε να δείξουμε θα τα δείξουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Το πρώτο που θα δείξουμε είναι εντελώς κλασικό και θα το δείξουμε εδώ πέρα σε αυτό το δεντράκι. Εσείς βέβαια μπορείτε να το κάνετε προφανώς πάνω σε κτίριο και τα λοιπά ή ό,τι άλλο θέλετε. Είναι το circle. Θα σας βάλω και στην οθόνη τώρα να δείτε πώς ακριβώς γίνεται η κίνηση manual πάνω στο χειριστήριο. Εμείς θα κάνουμε ένα δεξιόστροφο circle manual. Βλέπετε έχει λίγο αέρα, δεν έχει θέμα το mini, αλλά μας ταλαιπωρεί λιγάκι. Μπορούμε να το αφήσουμε στο normal ή στο cine mode. Εγώ θα το βάλω στο cine mode για να είμαι λιγάκι πιο αργά, επειδή είναι κοντινές οι αποστάσεις εδώ. Όταν είμαστε πιο μακριά και παίρνουμε ένα κτίριο, νομίζω ότι σε normal mode είμαστε ok. Και πάμε να δούμε πώς γίνεται. Σπρώχνουμε τον δεξί μοχλό αριστερά και τον αριστερό μοχλό δεξιά. Και τώρα θέλει λιγάκι υπομονή για να κεντράρουμε. Είδατε, μου φύγε. Εδώ. Και συνεχίζουμε έτσι. Κρατάμε σταθερά, με βλέπετε και εμένα στο παγκάκι, για να κάνουμε το circle. Αντίθετα, εάν θέλουμε να κάνουμε κυκλική κίνηση circle προς την άλλη πλευρά, κρατάμε το δεξί μοχλό δεξιά και τον αριστερό μοχλό αριστερά. Είναι κάπως σαν αντιστρόφως ανάλογα, θέλει αρκετή προπόνηση για να το πετύχουμε. Και δεν απογοητευόμαστε. Φυσικά οι καιρικές συνθήκες επηρεάζουν λίγο, τώρα εδώ επειδή είναι πολύ κοντινό το εμπόδιο, επηρεάζουν λίγο τον κύκλο, δηλαδή οι μικρές αποκλίσεις φαίνονται αμέσως, δηλαδή το θέμα μας φεύγει από το κεντρικό σημείο, αλλά γενικότερα σε θέματα τα οποία είναι λίγο πιο μακριά δεν νομίζω να έχετε πρόβλημα και νομίζω ότι όλα θα είναι πιο απλά, γιατί όσο είμαστε πιο κοντά στο στόχο τόσο είναι πιο δύσκολο να το κρατήσουμε στο κέντρο. Κοιτάξτε αέρα που έχει, πώς κουνιέται, θα το βλέπετε και στην εικόνα. Πάμε να δούμε λοιπόν για το δεύτερο. Η δεύτερη κίνηση που θα σας δείξω είναι κάπως κλασική και είναι το λεγόμενο reveal. Θα το έχετε ακούσει σίγουρα. Και αυτό τι κάνουμε? Ουσιαστικά πάω λίγο μπροστά, κατεβάζω την κάμερα προς τα κάτω, να κοιτάει προς τα κάτω. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε είτε κάνοντας προς τα πίσω είτε κάνοντας προς τα μπροστά. Θα ξαναβάλω cine mode γιατί είμαι λίγο στενά εδώ πέρα και πάμε προς τα πίσω. Βλέπετε, έχω αρχίσει και κινούμαι προς τα πίσω και συγχρόνως κάνω την κάμερα προς τα μπροστά. Και αυτό είναι το reveal και αντιστοίχως μπορούμε να πάμε προς τα κάτω. Θα σας δείχνω τις κινήσεις και σε γραφικό στο βίντεο μέσα και να κάνουμε προς τα μπροστά την κάμερα. Και αυτή είναι μια πολύ ωραία κίνηση για να μας δείξει το θέμα μας. Πάμε να γυρίσουμε πίσω. Παιδιά, κάθε πρωί ίδια δουλειά γίνεται. Ξεκινάει το πρωί και δεν φυσάει και εν συνεχεία ξεκινάει να φυσάει. Τι να πω, δεν ξέρω. Το επόμενο που θα σας δείξω λέγεται στα αγγλικά crane shot. Βασικά ένα top down είναι, το οποίο πάμε προς τα πάνω και έχει και παραλλαγές, δηλαδή θα το κάνω τώρα εδώ σε μένα, για να δούμε. Ανέβουμε λίγο προς τα κάτω, θα βάλω πάλι, έχω και ένα δέντρο εκεί μπροστά. Λοιπόν, έστω ότι είμαστε εδώ. Το crane shot ουσιαστικά είναι ότι πηγαίνουμε προς τα πάνω.
είναι ένα top down με το οποίο κινούμαστε προς τα πάνω. Και μάλιστα υπάρχουν και κάποιες παραλλαγές. Θα κατέβω πάλι προς τα κάτω και θα έρθω λίγο προς τα μπροστά. Να κεντράρουμε εδώ. Δυστυχώς δεν έχω κάποιο ενδιαφέρον θέμα. Το βάλουμε και λίγο στο normal, να είναι λίγο πιο εδώ. Η άλλη παραλλαγή που μπορείτε να κάνετε είναι να πάμε προς τα πάνω και εν συνεχεία να στρίβουμε και λίγο, δηλαδή top down, και να κάνουμε και circle αλλά στο ίδιο σημείο. Αυτό γίνεται, όλη αυτή η κίνηση γίνεται μόνο με τον αριστερό μοχλό. Πάμε λίγο προς τα πάνω και αν θέλουμε να στρίψουμε προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά, κάνουμε το μοχλό αντίστοιχα δεξιά ή αριστερά για να έχουμε αυτού του είδους το πλάνο. Φυσικά μπορείτε να το κάνετε και από την άλλη πλευρά. Δεν υπάρχει περιορισμός σε κάτι τέτοιο. Ένα άλλο πλάνο που μου αρέσει και αυτό αρκετά και θα το κάνουμε τώρα είναι reveal, όπως κάναμε πριν πηγαίνοντας μπροστά ή πίσω, αλλά αυτή τη φορά θα είναι reveal στο πλάι. Δηλαδή πάμε την κάμερά μας 90 μοίρες κάτω, αρχίζουμε και κινούμαστε συγκεκριμένα προς τα αριστερά τώρα και πάμε και την κάμερα την κάνουμε προς τα πάνω και έχουμε αυτό το ωραίο πλάνο, το οποίο βέβαια μπορούμε να το συνδυάσουμε και με κυκλική κίνηση. Μου φύγε η κάμερα, βλέπετε, προς τα πάνω. Πρέπει να κάνουμε πολλές προπονήσεις και να κάνουμε διάφορα έτσι πραγματάκια. Για να το γυρίσω λίγο προς τα πίσω. Γενικώς, παιδιά, εγώ σας δίνω ιδέες για πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Θα το κάνουμε άλλη μια φορά το reveal το πλαϊνό. Και από εκεί και πέρα βάζετε τη φαντασία σας και κάνετε τα πλάνα όπως θέλετε. Αυτές ήταν κάποιες βασικές κινήσεις τις οποίες μπορούμε να τις κάνουμε manual, δηλαδή χειροκίνητα ή χεράτα, όπως θέλετε να το πείτε, για να δώσουμε έτσι μια περισσότερη ζωντάνια στα πλάνα μας. Φυσικά όλα αυτά μπορούμε να τα εμπλουτίσουμε με τις δικές μας ιδέες. Μπορείτε να τα δοκιμάσετε, αλλά φυσικά πρέπει να κάνετε και πολλή προπόνηση. Ειδικά με το circle, στην αρχή μπορεί να απογοητευτείτε, αλλά μην τα παρατήσετε, γιατί είναι θέμα 10 λεπτών, ίσως 15 λεπτών. Να το κάνετε και θα το πετύχετε. Τα υπόλοιπα θεωρώ ότι είναι σχετικά εύκολα και απλά πρέπει να βρείτε τον κατάλληλο χρονισμό του πλάνου για να το υλοποιήσετε. Φυσικά από κάτω περιμένω να μου πείτε ποιες είναι οι αγαπημένες σας κινήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, σχόλια από κάτω όπως είπαμε και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!